Καλησπέρα. Μόλις μπήκα σε Bedwars και ενώ παίζω Bedwars θα εξηγήσω το νέο πρόγραμμα. Είναι η πρώτη φορά που έκανα αυτό, οπότε ελπίζω να μην πάει εντελώς καλά. Δεν έχω ούτε script, ούτε τίποτα τέτοιο, απλά παίζω Bedwars και θα μιλάω. Λοιπόν, έχω κάνει αρκετά προγράμματα στο history αυτού του κανονιού από το 2015 και συνήθως έχω τηρήσει, ένα για 2 εβδομάδες και σχεδόν κανένα δεν έχω τηρήσει για πάνω από 2 εβδομάδες και μερικά δεν έχω τηρήσει καθόλου. Αλλά αυτό είναι το different game. Για να πάμε στους white, νομίζω. Σε όποιοι είναι απέναντι. Δεν ξέρω speed building ακόμα. Αλλά αυτό το πρόγραμμα θα είναι διαφορετικό. Not really, αλλά θα προσπαθήσω. Τουλάχιστον. Πάνω κάτω, αυτό το πρόγραμμα θα είναι ότι κάθε Δευτέρα στις 4 το απόγευμα θα ανεβάζω ένα συγκεκριμένο βίντεο, όχι από κάποιο συγκεκριμένο topic, απλά ένα random. Πάει το bed σου, συγγνώμη, με συγχωρείς, όχι στον short. Χαχά, λέμε καλύτερος PvP, get wrecked. Το bed μου, πώς λέει, ωραία, μια χαρά είναι το bed μου. Και ναι, κάθε Τρίτη 4 το απόγευμα θα βγαίνει βίντεο για οποιοδήποτε πράγμα, δηλαδή μπορεί να είναι gameplay, μπορεί να είναι οτιδήποτε, to be honest. Και κάθε Τρίτη στις 2 το μεσημέρι θα βγαίνει Bedwars ή Skywars commentary, σαν αυτό το βίντεο. Technoblade style δηλαδή. Θέλω άλλο ένα για full iron armor, έτσι. Ναι, 12 είναι. Βλέπω ένα red bridge εδώ πέρα, νομίζω. Όχι, αυτό ήταν αυτόν που δεν το πέτυχε. Οπότε, σαν αυτό το βίντεο θα μιλάω για διάφορα topics κάθε Τρίτη. Στις 2 το μεσημέρι θα ανεβαίνει αυτό το βίντεο, που απλά θα παίζω ή Bedwars ή Skywars και θα κάνω commentary. Και κάθε Δευτέρα στις 4 το απόγευμα θα βγαίνει οποιοδήποτε βίντεο. Οπότε σήμερα είναι Δευτέρα που το φτιάχνω αυτό το βίντεο, δεν ξέρω πότε θα βγει ακριβώς. Αλλά την επόμενη Δευτέρα από αυτή που το ανεβάζω και την επόμενη Τρίτη. Οπότε νομίζω 18 του μήνα και 19 του μήνα. Θα φτιάξω το inventory μου. Οπότε στις 18 του μήνα τη Δευτέρα, που νομίζω πως είναι σωστό, πες να μην είναι σωστό για να λέω μαλακίες, αλλά δεν ξέρω. Και στις 19 του μήνα, που νομίζω πως είναι Τρίτη, θα ανεβούν αυτά τα βίντεο. Οπότε έχω planned για τη Δευτέρα, που θα είναι κανονικά το random βίντεο, Stardew Valley, πρώτο κομμάτι. Άμα δεν ξέρετε, το Stardew Valley είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Το αγόρασα τώρα τελευταία και ήθελα να το δοκιμάσω, παρόλο που είναι αρκετά παλιό και νομίζω οι περισσότεροι έχουν δει ήδη τι γίνεται με το Stardew Valley. Δεν είχα ξαναπαίξει ποτέ κάπως, οπότε αποφάσισα να κάνω μια σειρά για το κανάλι. Δεν βλέπω connections εδώ πέρα. Και ναι, έχω κάνει ήδη record το Stardew Valley νούμερο 1 εδώ και αρκετές μέρες. Απλά δεν το έχω κάνει release ακόμα. Fuck off. Ναι, έχασα τα 6 μου diamonds. Δεν πρόλαβα να τα πετάξω για να μην τα πάρει. Ελπίζω να μην έρθει κατευθείαν για το bed μου. Παίζει να έρθει κατευθείαν για το bed μου. Ούτως ή άλλως, με αυτά που θέλω να πω τα είπα. Τώρα απλά θα κάνω λίγο rumble μέχρι να πεθάνω ή να νικήσω. Αμφιβάλλω να νικήσω, αλλά υπάρχει μια περίπτωση. Οπότε ναι, Stardew Valley νούμερο 1 τη Δευτέρα στις 4 το απόγευμα και μετά θα κάνω και... Δεν έχω σκεφτεί ακόμα θέμα για το Bedwars commentary που θα κάνω. Να δώσω, σας νομίζω είναι αυτός που με σκότωσε.
Αλλά θα σκεφτώ κάτι και θα ανεβάσω και την Τρίτη στις 2 το μεσημέρι. Εγώ θέλω περισσότερα blocks. Δεν ξέρω με θέλω να πάω εκεί πίσω. Φυσικά το θέλω το Diamond Spa. Με full iron, permanent iron. Νομίζω το έχω. Απλά θέλω μερικά diamond άκια. 3, μόνο θέλω 4, θέλω sharpen. Θέλω sharpen swords. Θα πάρω και ό,τι έχει εδώ πέρα και θα πάω γρήγορα στο basement. Ίσως είναι λίγο πιο μεγάλο βίντεο αυτό από ό,τι νόμιζα, επειδή πιστεύω πως θα αρχίσω, θα πω το πράγμα που ήθελα να πω, ξέρω, σε 5 λεπτά. Μετά θα πεθάνω, αλλά φαίνεται πως όντως υπάρχει περίπτωση να το νικήσουμε. Οπότε ναι, αυτό ήταν το update. Μπορώ να αρχίσω να λέω και για άλλα πράγματα. Οπότε ας κάνουμε αυτό το alpha version του Bedwars commentary που θα κάνουμε την Τρίτη. Θα πάρω sharpened και δεν μπορώ να πάρω κάτι άλλο. Heal. Όχι. Θα το αφήσω εδώ πέρα το diamond και λίγο το iron. Θα το φτιάξουμε εδώ πέρα τώρα. Ωραία. Τώρα ποιοι μένουν? Red. Wait, πώς καταλαβαίνω ποιο είναι πιο base? Αυτό που πως είναι το red, έτσι. Όχι, το απέναντι είναι το red. Οκ, ναι, πάω στο red. Το red είναι πανεύκολο κυριολεκτικά. Και απλά θα πάρω λίγο ακόμα blocks. Έχω ήδη bridge για το επόμενο, οπότε ναι, απλά πάω. Γιατί δεν πήγα στο red τόση ώρα? Είναι πολύ κοντά. Ξέρω γιατί δεν πήγα τόσο ώρα. Πρέπει να πάω από εδώ. Ναι, φαίνεται πολύ πιο easy path από εδώ. Και υπάρχει περίπτωση να συναντήσω κάποιον. Δεν θα μ' αρέσει. Έχω αγοράσει πολλά βέβαια. Κάτσε να φτιάξω λίγο το inventory μου. Να μην φάω firepower από εδώ. Και ναι, για το πρόγραμμα πάνω κάτω αυτά είναι. Δεν έχω πολλά άλλα να πω. Ναι, και τώρα τελευταία άρχισα να παίζω πολύ CSGO και πολύ Minecraft. Περιμένω δει καλά από αυτά. Δεν έχει bridge εδώ, fuck. Και εδώ κοντά είναι τα red bridges που μπορώ να πω κατευθείαν στο base του. Είναι στο base του, δεν είναι στο base του. Νομίζω αυτό θα είναι easy peasy lemon squeezy. Όχι, ποιος είναι εκεί? Όχι. Άσε μίσχο. Νομίζω είναι ο green αυτός. Ναι, που δεν έχει bed, οπότε δεν νομίζω να με κάνει engage και δεν με κάνει engage, nice. Το red, δεν ξέρω. Ο red έχει βγει, μάλλον έχει βγει ο red. Κοίτα το green. Δεν έχω κάνει πολύ bed protection επειδή θέλω να πεθάνω στο Bedwars. Αλλά δεν ξέρω να βρω τον green τώρα. Aqua, white και ένας green. Και εγώ. Αυτό, να, τόσο green. Τι να μείνει στο base μου, έχει τελειώσει το. Πήγα να πέσω εκεί. Αυτό θα ήταν πολύ νιμπικό. Ξέρω τι πράγματα έχει, οπότε φάνε κάτι. Οκ, σχεδόν πέθανα, μια μισή καρδιά. What the fuck. Aqua. Aquí no agua. Απλά θα τρέξω και ελπίζω να μην έρθει κάποιος στο bed.
είναι αυτό που έπεσε? Κάτι παίζει και πήξα PvP action. Δεν έχω τούλους. White. Έχουμε white εκεί. Μόλις πέθανα, οπότε υποθέτω πως δεν θα έχει πολλά πίσω. Κάνει work off. Δεν έχω πολλά. Δεν έχει καθόλου καλό pet. Δεν είμαι εδώ. Μπράβο. Please με σκοτώσει. Πήρα το white. Ακόμα στα base του σπαίνω αρκετά για το λόγο το pink. Κάπου εκεί το λόγο που δεν θα νομίζω. Είχε γκάπη και πήγα να πέσω. Φεύγει το word δεν είναι jump. Τι το white έχω τούλους όμως. Ούτε άκου έχει πέτει. Αλλά πρέπει να πάω για το PvP action. Τρέχει. Πες να το νικήσω. Ναι, σήμερα δεν έχει πολύ commentary. Έπεσα μόνος του. Ναι, να πω την αλήθεια, δεν περιμένω να το νικήσω αυτό. Ναι, ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Και ελπίζω το νέο πρόγραμμα όντως να το τηρήσω αυτή τη φορά. Γεια σας.